Η Samsung Mobile ανακοίνωσε την κυκλοφορία μιας ολοκληρωμένης ενημέρωσης συντήρησης ως μέρος της μηνιαίας διαδικασίας Security Maintenance Release για να διορθώσει ορισμένα ελαττώματα ασφαλείας. Αυτή η τελευταία ενημέρωση αντιμετωπίζει κρίσιμα ελαττώματα στο λειτουργικό σύστημα Android και περιλαμβάνει βασικές ενημερώσεις κώδικα τόσο από την Google όσο και από τη Samsung, με στόχο την ενίσχυση της ασφάλειας των χρηστών και της ακεραιότητας της συσκευής. Η έκδοση συντήρησης ασφαλείας Ιανουαρίου 2025 ενσωματώνει ενημερώσεις κώδικα που ευθυγραμμίζονται με το δελτίο ασφαλείας του Android για τον Ιανουάριο του 2025. Μεταξύ των κρίσιμων τροτών σημείων που εντοπίστηκαν, 5 κοινές ευπάθειες και εκθέσεις έχουν λάβει προτεραιότητα για άμεση προσοχή. Αυτά τα ελαττώματα ασφαλείας ενέχουν σημαντικούς κινδύνους, καθώς επιτρέπουν στους εισβολείς να εκτελούν αυθαίρετο κώδικα, οδηγώντας ενδεχομένως σε μη εξουσιοδοτημένη πρόσβαση σε ευαίσθητες πληροφορίες και έλεγχο των επηρεαζόμενων συσκευών. Η Samsung προτρέπει τους χρήστες να ενημερώσουν τις συσκευές τους άμεσα για να μετριάσουν αυτούς τους κινδύνους. Εκτός από τις κρίσιμες ενημερώσεις κώδικα από την Google, η Samsung παρουσίασε επίσης 22 μοναδικά στοιχεία ευπάθειας και έκθεσης της Samsung σε αυτή την ενημέρωση. Αυτές οι ενημερώσεις κώδικα αντικατοπτρίζουν τη δέσμευση της Samsung να διατηρεί τα υψηλότερα επίπεδα ασφάλειας για τους πελάτες της. Αντιμετωπίζοντας ελαττώματα ασφαλείας τόσο της Google όσο και της Samsung, η εταιρεία στοχεύει να καθησυχάσει τους χρήστες σχετικά με την ασφάλεια των συσκευών και των δεδομένων τους. Οι χρήστες μπορούν να βρουν το Samsung Security Index στην ενότητα έκδοση λογισμικού ασφαλείας των ρυθμίσεων της συσκευής τους.